Γεια σας πολύχρωμοι φίλοι μας! Γεια σας και αέρα στα αερόστατά σας! Νομίζω σήμερα ότι το θέμα μας είναι προφανές και θα γιορτάσουμε μαζί το... Halloween! Όλα τα παιχνίδια που έχουμε ετοιμάσει σήμερα είναι εμπνευσμένα από την τρομακτική γιορτή του Halloween. Ωραία, θα ξεκινήσουμε λοιπόν με παιχνίδια εξάσκησης λόγου που μπορούμε να τα κάνουμε και οι εκπαιδευτικοί στο σχολείο και οι μανούλες, οι μπαμπάδες στο σπίτι, ατομικά το κάθε παιδί, αλλά βέβαια και σε κάποιο κέντρο μελέτης ή απασχόλησης παιδιών. Επί τη ευκαιρία να ευχαριστήσουμε πολύ το Κέντρο Δημιουργικής Απασχόλησης Happy Kids που μας φιλοξενεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το πρώτο παιχνίδι έχει να κάνει με εικόνες. Θα δώσουμε λοιπόν στα παιδιά εικόνες από Halloween. Έχουμε εδώ ενδεικτικά δύο να σας δείξουμε και μπορούμε να τους βάλουμε ένα μικρό challenge. Για παράδειγμα, ποιο παιδί ή ποια ομάδα θα γράψει τα πιο πολλά επίθετα για την κάθε εικόνα. Αλέξανδρε, σου έρχονται διάφορα επίθετα βλέποντας αυτή την εικόνα? Σκοτεινή, λίγο τρομακτική, γατήσια, Ναι, βεβαίως. κολοκυθένια, βραδινό, Ναι. πορτοκαλί. Ωραία. Μια χαρά. Okay. Εντάξει, και έτσι μπορούμε να συνεχίσουμε και με αυτή την εικόνα και με άλλες που θα έχουμε. Το επόμενο παιχνίδι έχει να κάνει με λέξεις. Πόσες τρομακτικές λέξεις μπορείς να πεις από ένα γράμμα της αλφαβήτου? Πώς παίζεται? Ο ένας παίκτης ξεκινάει το αλφάβητο. Πάμε, Κατερίνα. Αλφα. Stop. Το γράμμα είναι το μη. Και τώρα εγώ πρέπει να πω λέξεις όσες περισσότερες μπορώ από μη. Δώσε, Αλέξανδρε. Μάγισσα. Ωραία. Μάγος. Ναι. Μάτια. Μανιτάρι. Ωραία. Και συνεχίζει με αυτόν τον τρόπο, σε αυτό το κλίμα. Ωραία. Το τρομακτικό. Το μπαμπούλα μπορούσες να πεις επίσης. Ω, μπαμπούλα! Ακόμα ένα παιχνίδι εξάσκησης λόγου. Αυτή τη φορά βέβαια όμως με ιστορίες. Θα δώσουμε στα παιδιά διάφορες προτάσεις, έτσι λίγο ανατρεπτικές σε σχέση με το Halloween και θα τους ζητήσουμε να μας γράψουν τη δική τους ιστορία. Για παράδειγμα, η μάγισσα που δεν ήξερε να φτιάχνει μαγικά φίλτρα. Το φάντασμα που δεν του άρεσε να τρομάζει τους άλλους. Η αραχνούλα που της άρεσε να γαργαλάει. Τι? Τους άλλους. Τους άλλους. Και έτσι λοιπόν μπορούμε να βγάλουμε πάρα πολύ ωραίες ιστορίες που σπάνε και το φόβο του Halloween και σίγουρα θα έχουν και πολύ φαντασία. Εσείς πώς τα πάτε με τις αράχνες? Μήπως βγάζουν στην επιφάνεια τους φόβους σας? Μήπως? Στο επόμενο παιχνίδι λοιπόν θα χρειαστούμε ένα κουβάρι το οποίο θα μας θυμίσει τον ιστό αράχνης. Λοιπόν, σε αυτό το παιχνίδι δίνουμε στον φίλο μας το κουβάρι και λέμε έναν δικό μας φόβο. Κάθε επόμενος μοιράζεται το δικό του φόβο με την ομάδα. Στο τέλος γυρίζουν οι φόβοι και βρίσκουμε τις λύσεις των φόβων μας. Ας το ξεκινήσουμε, Κατερίνα. Για πες μας το δικό σου φόβο. Εσύ ξεκινάς που το κρατάς. Λοιπόν, εγώ φοβάμαι πολύ όταν βλέπω απότομα στο δρόμο γάτες. Σε τρομάζουν τόσο? Άμα τις δω απότομα, ναι. Οκ. Ωραία. Εγώ φοβάμαι το σκοτάδι. Ναι, αλήθεια. Ακόμα το φοβάμαι. Τι να κάνω. Και έτσι λοιπόν συνεχίζουμε. Δίνουμε, ξετυλίγεται το κουβάρι και πάει σε όλα τα παιδιά της παρέας. Για να δούμε τώρα πώς λύνουμε τον φόβο μας. Κατερίνα, τι θα κάνουμε για να αντιμετωπίσουμε το σκοτάδι? Θα έχουμε πάντα ανοιχτό το φως. Είναι μια πολύ ωραία λύση. Θα έχουμε κάποιον παρέα. Ναι, αυτό είναι ακόμη πιο ωραία λύση. Για να έχουμε στήριξη, έναν φίλο ή κάποιον δικό μας. Για τις γάτες, τις δικές σου τι θα κάνουμε? Για τις γάτες θα είμαστε πιο συγκεντρωμένοι, πιο προσεκτικοί, για να μην βλέπουμε απότομα πράγματα. Μπορείς να μην περπατάς άκρη-άκρη στο δρόμο. Να είσαι λίγο πιο έτσι κεντραρισμένος. Πολύ ωραία. Και είμαι σίγουρος ότι σε κάθε φόβο υπάρχει μια λογική ή και μια πρωτότυπη λύση. Και η ομάδα εδώ σίγουρα θα βοηθήσει. Παντομήμα αλλιώς.
Σήμερα ανατρέπουμε αυτό το πολύ γνωστό σε όλους παιχνίδι. Χρησιμοποιούμε ένα μεγάλο ύφασμα, ένα σεντόνι, οτιδήποτε άλλο έχουμε, καλύπτοντας έναν άνθρωπο από κάτω μέχρι πάνω, αφήνουμε ελεύθερα χέρια και πόδια και έτσι δεν φαίνονται οι εκφράσεις του προσώπου. Άρα έχουμε μεγαλύτερη δυσκολία. Στην παντομήμα αυτή μπορούμε βέβαια να αφήσουμε και ήχους να βγαίνουν από αυτόν που κάνει την παντομήμα, έτσι, λίγο για ευκολία των πραγμάτων. Βέβαια μετά μπορούν να κοπούν και αυτοί. Για να το δυσκολέψουμε. Πάμε να πούμε μερικές προτάσεις. Λοιπόν, το φάντασμά μας θέλω να κάνει ότι οδηγάει ένα φορτηγό. Το φάντασμά μας κολυμπάει. Το φάντασμά μας χορεύει. Το φάντασμά μας μαγειρεύει. Πέρα από τα παιχνίδια που σας παρουσιάσαμε, υπάρχουν και πολλά γνωστά παιχνίδια. Μπορούμε φυσικά να κάνουμε διαγωνισμό καλύτερης στολής Halloween. Μπορούμε να μαγειρέψουμε φαγητά με ανατριχιαστική όψη. Ή να κάνουμε ένα κυνήγι θησαυρό που θα κρύψουμε Halloween γλυκάκια. Ή ακόμα μπορούμε να κατασκευάσουμε ένα photo booth με αξεσουάρ σε τρομακτική Halloween εκδοχή. Και έτσι βέβαια θα κρατήσουμε για πάντα τις καλύτερες στιγμές μας. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Να περνάτε πολύ όμορφα και αντιμετωπίστε τους φόβους σας. Φιλάκια! Γεια σας! Bye!